και απορώ πως η αξία σου Καλά κάτω, θα γυρίζει και ο Στρατηγέξ επαφήφεται τη βάλα στα δίχτυα. Πετάω ρούχα, μην πιστέψεις ότι Τι θες? Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Πολύ χαμηλά, υποκυβάει όμως την κίνηση, παίρνει και τον Ελευθερόπουλο μέσα, 5-0. Δεν είπες ότι την ευθύνη. Έτσι νόμιζα! Και το 6-0. Έτσι! Μαρέσκα, η κεφαλιά από τον Σαλαγέτα, 7-0. Γιατί την έβαλε το έξω. Κοίτα πως μου έχουν στείλει μηνύματα, κοίτα. Λες και το κάνουν όλοι ρε φίλοι, λες και το κάνουν Τι επίτηδες. σου γράφω. Αν είδα τη φωτογραφία και τέτοια.